Γεια σας, ονομάζομαι Μαλίκ Αλή, είμαι από το Πακιστάν, βρέθηκα 2009 εδώ στην Ελλάδα. Μου φέρανε κάποιοι γνωστοί από το Πακιστάν, ήρθα εδώ στην Ελλάδα, Λεξανδρόπουλη, από Τουρκία ήρθα με το ταξί Λεξανδρόπουλη. Από Λεξανδρόπουλη πήγαμε Σαλονίκη, θυμάμαι, από Σαλονίκη ήρθα στην Αθήνα με αυτοί που ήταν γνωστοί που με φέρανε από το Πακιστάν. Μόλις έφτασα Αθήνα, στη Πειραιά, αυτοί που ήταν γνωστοί μου είπαν κάτι πάνω στο φαγάκι και έρχομαστε. Εγώ ήμουν μικρός, 11 χρονών, δεν ήξερα τίποτα. Παρήμενα εκεί πάνω στα παγάκια, δεν γυρίσανε ποτέ. Όταν λέμε ποτέ, ποτέ. Πέρασε μία μέρα, 2 μέρες, κοιμόμουν πάνω στα παγάκια εκεί. Θυμάμαι αυτό ακόμα δηλαδή. Και πήγαινα στο περιπτέρω, έπαιρνα κάτι, είχα κάτι λεφτά μαζί, έπαιρνα ό,τι μπορούσα, δεν ήξερα τίποτα. Από μία χαιρόμουν που έβλεπα τα καράβια, δηλαδή αυτά τα πράγματα που δεν έχω δει ποτέ. Από την άλλη στεναχωριόμουν και έκλαιγα κιόλα. Και περάσανε 3 μέρες κοιμόμουν πάνω στα παγάκια. Ήταν ένας φίλος του πατέρας μου που έμενε στη Κρήτη, Ηράκλειο. Και αυτός με γνώρισε, εγώ δεν τον ήξερα ποιος είναι αυτός. Και μου λέει, εσύ είσαι τάδε, λέω ναι. Και λέει, πού μένεις, λέω τώρα πριν 3 μέρες ήρθα. Και λέει, πού μένεις, λέω δεν έχω σπίτι. Λέει, θες να έρθεις μαζί μου Κρήτη, Ηράκλειο. Αυτός έμεινε Ηράκλειο, θυμάμαι. Και φοβόμουν για να πάω μαζί του. Και λέει, έλα μαζί. Να μείνεις. Λέω, εγώ δεν θέλω να έρθω, δεν ξέρω ποιος είσαι εσύ. Πώς να έρθω μαζί σου. Και λέει, έχεις τηλέφωνο του πατέρα να μιλήσω. Εγώ είχα ένα χαρτί, είχα γράψει το τηλέφωνο του πατέρα μου και το θείο μου ένα τηλέφωνο πάνω στο χαρτί. Του δίνω. Παίρνει αυτό το τηλέφωνο του πατέρα, μιλάει. Ήταν 3 μέρες να μιλήσω μαζί του. Γιατί οι γονείς μου παίρνανε τηλέφωνο το άλλα παιδιά που ήταν μαζί, αλλά αυτοί δεν σηκώνανε. Γιατί δεν ήταν μαζί μου, δεν σηκώνανε τηλέφωνο. Λέει, είναι γιος σου εδώ, λέει, ναι, το ξέρω εδώ και 3 μέρες δεν μπορούμε να μιλήσουμε μαζί, δεν ξέρω πού είναι, τι έγινε. Ό,τι μάθα είναι στην Ελλάδα. Λέει, εντάξει, μη στεναχωριέσαι. Θες να του πάρω εγώ μαζί. Ο πατέρας μου λέει, πήγαινε μαζί του, μη φοβάσαι καθόλου. Λέει, εντάξει, αυτός ο άνθρωπος, πήγαμε μαζί αμμόνια, βγάλαμε κάτι χαρτιά. Μπήκαμε στα καράβια αυτά που έβλεπα πριν. Χαιρόμουν τα καράβια αυτά, που να φανταστώ σε λίγη ώρα θα μπω και μέσα. Όχι η ίδια μέρα, επόμενη μέρα δηλαδή. Θα μπω και μέσα. Μπαίνω, βγάζουμε χαρτιά, πάω μέσα στα καράβια, μου λέει, βγάλαμε κάτι χαρτιά. Και λέει, μόλις φτάσουμε, θα πετάξεις αυτά τα χαρτιά, να μην έχεις μαζί. Να πω τα ίσα ότι ήταν πλαστά χαρτιά. Δεν ήταν νόμιμα. Λέω, εντάξει. Εγώ χαιρόμουν αυτό μόλις τον έβλεπα τον άνθρωπο κοιμόμοταν και εγώ έκανα βόλτες μέσα στο καράβι, έβλεπα. Γιατί μου είπε και αυτός, μη κάνεις βόλτες, μη γυρνάς μέσα. Αλλά εγώ δεν μπορούσα να κάτσω ίδιο σημείο, γυρνώσα, απλά είχα βάλει σημάδια που είναι ο ίδιος. Φτάνω εκεί Ηράκλειο. Μόλις έφτασα εκεί, πάω στο σπίτι, αυτοί μένανε 3 άτομα μέσα ένα σπίτι και 3 δουλεύανε. Και μου λέει, η δουλειά σου είναι να καθαρίζεις σπίτι, να μας μαγειρέψεις, θα σου μάθουμε δηλαδή, δεν θα κάνεις τίποτα άλλο. Και λέω, εντάξει, θα σου δίνουμε και χαντιλίκι κάθε εβδομάδα όταν παίρνουμε εμείς λεφτά, θα σου δώσουμε. Λέω, εντάξει, εγώ λέω, τι άλλο θέλω. Μου μάθανε, εγώ όταν μου δίνανε χαντιλίκι, κάθε Σάββατο, Κυριακή εγώ πήγαινα Αγιομηνάς Εκκλησία, λέγεται Ηράκλειο, τα είδα Περιστέρια, συνέχεια. 4-5 μήνες, εκεί που ήταν ο κόσμος με αγάπησε, δηλαδή πήγαινα τα είδα Περιστέρια. Έτυχε 1-2 φορές, με πιάσανε αστυνομία και μου λέγανε οι φίλοι του πατέρα μου, λέει, μην βγαίνεις έξω γιατί είναι δύσκολα εδώ. Άμα είσαι παράνομος, θα σε πάρουνε μέσα. Αλλά εγώ λέω, δεν κάνω τίποτα. Παίρνω από τάδε μαγαζί για τα Περιστέρια, φαΐ και τα είδω και γυρνάω πίσω. Δεν πάω πουθενά άλλο.
Έτσι, μία, δύο, τρεις μου είπαν, αλλά εντάξει, εγώ πήγα, δεν έκανα κάτι κακό. Έτυχε μία φορά, πήρα φαΐ του Περιστέρια, ταΐζω. Ήταν στο μεσημέρι, κατά 2 η ώρα κλείνανε τα μαγαζιά και λέω, αφού έρχονται Περιστέρια, γιατί να μην πάω να πάρω άλλη μια σακούλα να ταΐζω. Πάω δεύτερη σακούλα, πάω και παίρνω για το Περιστέρια, ταΐζω, εκεί που ταΐζα, έρχεται η αστυνομία. Δεν ήμουν, ξέρω εγώ, λέει, από πού είσαι, δεν ήξερα να μιλάω ελληνικά, μόνο γεια σου, τι κάνεις, δεν ήξερα κάτι παραπάνω. Και λέω Πακιστάν. Όλες είπα Πακιστάν, δεν έχεις χαρτιά, λέω όχι. Μου βάλανε χειροπέδες, πήγανε φυλακή, Ράκλειο. Από Ράκλειο έκανα 1 μήνα Ράκλειο φυλακή, από Ράκλειο μου στείλανε Αθήνα στα φυλακή, ήμουν ανήλικο. Δηλαδή ήταν στα φυλακή, υπάρχουν και ανήλικα μωρά που ήταν και από άλλες χώρες, όχι μόνο από το Πακιστάν, ήταν και από Αλβανία, Βουλγαρία, Ρουμανία και από Αφγανιστάν και άλλες χώρες που ήταν ανήλικα μωρά. Παράνομοι που ήταν. Από εκεί μου στείλανε Αθήνα, από Αθήνα μου στείλανε εδώ Μυτιλήνη, που είμαι αυτή τη στιγμή. Και από Μυτιλήνη αστυνομία που είναι πάνω, έκατσε μία εβδομάδα 10 μέρες. Από εκεί μου στείλανε στην Αιγιάσου. Είχε ένα χωριό πάνω ψηλά. Εκεί μείνανε όλοι ανήλικα μωρά, σαν από ίδρυμα. Σαν ίδρυμα, θα σου πω, γιατί ήταν όλοι ανήλικα και εκεί μας και τα είδανε, ποτίζανε, δηλαδή όλοι. Ήμασταν παιδιά. Εγώ είχα ένα καλό ή κακό, όπως θέλετε πάρτα. Μου άρεσε να βοηθάω τους άλλους. Άμα έβλεπα κάποια γυναίκα καθαρίζει, πήγαινα να λέω θες βοήθεια, δεν ήξερα να μιλάω ελληνικά με σήματα. Ό,τι μπορούσα έκανα. Πέρασαν εκεί οι χρόνια, ήταν ένας μάγειρας εκεί μέσα, του λένε Γνάτης Μινής. Αυτός είναι από Σουκτάρο. Πολύ καλός άνθρωπος, για μένα είναι ο Άγιος, να πω έτσι. Μία-δύο φορές πήγα, λέω θες βοήθεια, λέει όχι δεν θέλω. Μία-δύο τρεις, λέει δεν θέλω, αλλά εγώ πάλι εκεί. Λέω θες βοήθεια, λέει κάποια στιγμή, λέει έλα. Πάω μέσα, τον βοηθάω, μου έδωσε κάτι κατσαρόλες πιο μεγάλες από μένα, να πλύνω, να καθαρίζω. Μου λέει, πέρασε 2-3 μήνες, μου λέει, ξέρεις τις ηλίες, λέω δεν ξέρω τίποτα. Λέει θα σου δώσω σπίτι, φαΐ και λεφτά. Να έρθεις να μείνεις άναξο. Εγώ δεν γνώριζα τίποτα. Πού είναι άναξο, εγώ μόνο ήξερα Αγιά σου, Μυτιλήνη Αγιά σου, δεν ήξερα τίποτα άλλο. Γιατί δεν πηγαίναμε και πουθενά άλλο. Αυτός κάνει υπεύθυνη δήλωση εκεί μέσα, με παίρνει από εκεί, μου πάει εκεί σπίτι, μου δίνει σπίτι, μείναμε σπίτι. Μετά έφερα και άλλο ένα φίλο μου μαζί για να μην είμαι μόνος μου. Πήγαινα μαζί δουλειά, μου έδωσε και σπίτι και φαΐ, πλήρωνε και νίκαιο λέω ρεύμα, γιατί ήταν δικό του σπίτι. Τελείωσα μιλίες, όλα και λέει θα σε πάω πίσω στην Αιγιά σου. Λέω να μου κάνεις μια χάρη να μου βρεις μια δουλειά. Μεγάλωνα σιγά σιγά, μάθαινα, ήθελα να δουλέψω, δεν θα είμαι μια ζωή εκεί μέσα. Αυτός ο άνθρωπος βρήκε μια δουλειά στην Άναξο, κάτω παραλία. Δούλεψα εκεί 7-8 χρόνια και παραπάνω. Δούλεψα πάρα πολύ. Και μετά σιγά σιγά μάθαινα και ελληνικά. Δεν ήξερα τίποτα, με αγάπησε ο κόσμος εκεί. Πάρα πολύ αγάπη που βρήκα αυτό το χωριό, Άναξο, Σουκτάρο. Πιστεύω δεν θα βρισκόμουν την χώρα μου. Τόσο αγάπη που βρήκα από εκεί. Για να το πει όλοι. Μετά σιγά σιγά ανέβαινα σκαλοπάτια. Μάθαινα δουλειές, με φωνάδα, με παίρναν δουλειά. Είναι ένα παιδί που μπορεί να κάνει δουλειές. Από εκεί μετά είχα δυνατότητα να βοηθήσω άνθρωποι που δεν έχουν να φάνε. Εντάξει, δεν είμαστε όλοι πλούσιοι, ούτε και εγώ δουλεύω ένα άλλο πράγμα. Μάθαινα δεξιά-αριστερά, πήγαινα ψώνιζα και πήγαινα σπίτια τους. Δεν θέλω να πω οικογένειας. Απλά θέλω να σου πω πώς μέχρι τώρα. Πήγαινα σπίτια τους, βοήθαγα ό,τι μπορούσα. Δεν λέω εγώ πήγαινα στους άκου, λέω ότι είχα δυνατότητα. Πήγαινα εκεί σπίτια, έφερνα και εδώ Μυτιλήνη πολλές φορές πράγματα
κανένας μόνος που είχε μια σελίδα που βοήθαει όλους, και αυτό επειδή με ξέρει. Τον έπαιρνα τηλέφωνο, λέω έχω πράγματα. Και κάποιοι με κορεδεύανε. Λέει γιατί το κάνεις. Λέω εντάξει, γιατί το ξέρω πείνα τι είναι. Έχω ζήσει. Μπορεί να είμαι μικρό 20 τώρα, 26 χρόνων. Απλά έχω νιώθει πείνα είναι χειρότερο πράγμα. Γιατί έχω περάσει. Όταν δεν έχει φαΐ, το ξέρω πώς είναι. Και όταν τον έδωσα πρώτη φορά, έφερα κάτι γάλατα. Κάποιος ζήταγε γάλατα και λέει: έχουμε ανάγκη για γάλα. Μόλις το διαβάσω, πήγα καλουνί, ψωνίζω γάλα ό,τι μπορούσα πούτες, του πάω. Και λέει: εσύ που είσαι, λέω από το Πακιστάν. Λέει: δεν μου έχει τύχει ποτέ να μου φέρει κάποιος ξένος τόσα πολλά. Και μου λέει: Χρήστο, δεν θέλω Χρήστο. Εντάξει, εγώ ήθελα και μπορούσα και το έκανα. Δεν είναι κάτι να μου πεις Χριστό. Έτσι μετά σιγά σιγά γνωρίστηκα με αυτό το παιδί. Ό,τι μπορούσα τον έδινα πράγματα μέσα και χωριό, σουτάρο και πέτρα, άμα γνώριζα κάποια οικογένεια. Μαζί με βοήθεια του πρόεδρου στο χωριό, αυτός με βοήθαγε πάρα πολύ, τον έλεγα να δώσω κάτι πράγματα. Μου είπε πάμε εκεί, πάμε εκεί. Και κάποιοι βλέπανε περίεργα. Λέει τώρα αυτός είναι ξένος και βοηθάει. Δηλαδή, τους προσβάλλω, όχι, δεν προσβάλλω σε κανένα. Γιατί θέλω και το κάνω, δεν μου λέει